Εκεί μέσα στη φυλακή κάτσε και το μελέτησα το πράγμα. Τα λεφτά του τα φυλάει ο κόσμος. Σε σιρτάρια, σε μπαούλα, σε χρηματοκιβώτια. Και από ξοπόρτες, ρολά και παράθυρα. Υπάρχει όμως κάτι που τα αφήνουν να πεινάς. Και από αυτό το κάτι μπορεί να οικονομήσει πολλά. Και χωρίς κίνδυνο. Θα είναι ξύπνιος. Δηλαδή? Την ψυχή τους. Την ψυχή τους. Και τι θα κλέβουμε από εδώ και πέρα, ψυχές. Ακριβώς. Ψυχές. Χανιά, όλοι θα τους συμφέρον. Όλοι θα τους συμφέρον πια. Όλες πεταμένα λεφτά. Θα ξαναπληρώσει ακόμα και την αγκαλιά που θα σου δώσει. Μη κολλήσεις, θα σε πληγώσει. Μόνο λεφτά και δώρο, τότε θα σε νιώσει. Να σε νιώσει μια κοπέλα ποτέ. Θα τα έχει μαζί σου μόνο για το χαβαλέ. Άραξε, τρελέ, η αγάπη δεν υπάρχει πια. Τώρα πέθανε. Θα παίξει κάποτε, θα κυλήσει σαρόντα. Το γαμί σήμερα έχει γίνει πλέον μόδα. Όπως τα ποτά, τα ναρκωτικά. Όπως τα πιτσίρια που ψήνουν στο κλαμπάντικα. Χαχά. Τώρα με άλλον τα έχεις, καινούργια ψωλή ψάχνεις. Κάθε εβδομάδα καινούργιο γκόμενο αλλάζεις. Με βλέπεις μπροστά σου και τα χάνεις. Θα έρθει η στιγμή που την αγάπη θα χάσεις. Πίνω για να ξεχαστώ το τι περάσαμε εμείς οι δυο. Μια αγάπη ψάχνω να βρω, αλλά δεν μπορώ. Γιατί όλες οι ίδιες είστε γαμό. Πάμε και δεύτερη στροφή. Yo. Ξεκινώ να γράφω, σου λέω πως θα αλλάξω. Μα εστάξεις με άλλο παιδί. Στρίβω το φουντί. Το μυαλό μου να πετάξει, να ξεχαστεί. Χωρίς σένα δεν έχει νόημα η ζωή. Έλα μαζί μου μόρι, το παιδί να πάει να γαμηθεί. Έχω τρελαθεί μετά από τόσα που περάσαμε μαζί. Εσένα δεν σε νοιάζει γιατί βρήκες άλλο καβλί. Πακέτο. Όλοι για το συμφέρον.